Ήθελα αυτό το βίντεο να είναι ίσως το πιο ειλικρινές που έχω κάνει ποτέ. Τις τελευταίες μέρες έχω μείνει εκτός από τα social media. Όχι γιατί φοβήθηκα, όχι γιατί δεν ήξερα τι να πω, αλλά γιατί ένιωσα ότι πρέπει να κάνω μια γενναία παύση στη ζωή μου και να μιλήσω με καθαρό μυαλό. Για πρώτη φορά δεν κάνω βίντεο ούτε για φαγητό, ούτε για χαβαλέ, ούτε για ψυχαγωγία. Τι λέει Αλάνια, καλησπέρα. Σήμερα να ασχοληθούμε με τον πολύ αγαπημένο μου Λουκανοτηρόπιτα. Σασάρα. Είπα από σήμερα να ξεκινήσω κι εγώ να μιλκάρω views και AdSense στην πλάτη δικιά τους. Κάνω ένα βίντεο για την αλήθεια. Ξεκίνησα πάρα πολύ απλά. Ήθελα απλά να σας μεταφέρω όμορφες στιγμές. Η μαγιά σου αυτή είναι με το πατίνι. Άμα κατέβεις από το πατίνι όμως χέζεσαι. Με φαγητό, χαλαρά. Έλα, μπουλο. Να δώσω ένα θετικό vibe σε όσους με παρακολουθούν. Έλα ρε μαγκα. Έλα, ναι. Έλα, γιατί τρέπεσαι. Γιατί τρέπεσαι. Κρύβεσαι από τα αμάξια, φωνάζεις, πετάς πράγματα. Έλα, τι τρέπεσαι. Μαγιά κλανιά και ξάδιμηση και τώρα κοκοκό. Έρχεται ένας άνθρωπος σε 300 χιλιόμετρα ρε βλάκα. Στο χωριό σου! Να σας δείχνω μέρη, αλλά όλα αυτά στηριγμένα στην απλότητα, στην καθημερινότητα. Να πηγαίνω on stream σε γνωστούς αμυστή creator και να τους πηγαίνω δώρο μια παραγγελία από λουκάνικα. Αλλά να γίνεται on stream. Και να πηγαίνουμε σπίτι του, να του δίνουμε μια παραγγελία λουκάνικα και να βλέπουμε την αντίδρασή του. Τώρα που είμαστε και Αθήνα, έχει αρκετούς αμυστή creator. Ήτανε value. Ναι. Έλα. Λίγα καλά είσαι. Παραβιάζει το προσωπικό ιδιωτικό μου χρόνο και με μαγνητοσκοπείς χωρίς να με ρωτήσει. Αλλά να γίνεται on stream. Οπότε το φέραμε πρώτη. Αυτό το χαμόγελο όταν σε συναντάει κάποιος χωρίς να τον ξέρει. Αλάνια, επειδή σας βλέπω ότι γελάτε, εσείς τους είπατε. Θέλω να σου πετάξω ένα βίντεο. Θα γελάσεις, θα μου το πετάξω. Μπορεί και να γελάσει. Ότι αυτό που είδα σε μένα συμβαίνει καθημερινά σε αμέτρητα παιδιά σε όλη τη χώρα. Λοιπόν, εγώ τι έκανα! Ή θα τον πάρεις να έρθει εδώ, παιδιά που δεν μπορούν να φωνάξουν. Μη χειροδικείτε! Σε παιδιά που τρώνε bullying, στο σχολείο, στην αυλή, στο δρόμο. Τι μαγκάκο. Μη χειροδικείτε! Να δώσω ένα θετικό vibe σε όσους με παρακολουθούν. Θα μπορούσε να τραυματιστεί κάποιο από αυτά τα παιδιά και φανταστείτε το πόσο ευαίσθητα είναι. Και όλα αυτά γιατί υπάρχει μια κουλτούρα που λέει ότι το bullying είναι content. Πάντως το καλό ποιο είναι, ότι υπάρχει στο live stream ότι άμα ταξίζει κάποιος πρέπει να το χτυπάς. 1500 ευρώ στο ΚΑΠΑ. Κατάλαβε τι λέω. Να το σπάσει το ξύλο. Αυτό. Για να μην φανώ εγώ. Ναι. Για να σε σέβονται στην πιάτσα πρέπει να έχεις δει διορισμένους. Αλλιώς θα σε βρίζουν όλοι. Αυτό που προσπαθώ να χτίσω είναι μια κοινότητα η οποία να γελάει, να περνάει καλά. Ως γνωστόν, το νόμισμα έχει πάντα δύο όψεις. Από εδώ και πέρα, αυτός είναι ο τέος του. Δεν θα κάτσω για κάποια σκουπίδια να κάνω το μαλάκα. Ελάτε και οι 10. Θα πάμε λίγο τώρα. Ξέρεις το 1 vs 9. Μαγιά. Ένα άτομο με 10. Ελάτε και οι 10. Εντάξει, ό,τι πρόλαβα, τσάλ. Ό,τι πρόλαβα. Όχι, δεν είναι έτσι. Και δεν θα είναι ποτέ έτσι. Όχι, βγήκα έξω, πάω να το μιλήσω. Εμένα βγαίνει ο Τέο έξω και λέει: ποιος πετά το λέιζερ. Ποιος είναι με το λέιζερ. Είναι να πάω για λέιζερ. Φωνάζει ένα παιδάκι, αν θυμάμαι καλά, φωνάζει: έλα δώρο μου όμολο. Μικρό παιδάκι τώρα έτσι, 11 χρονών. Έλα, γιατί φοβάσαι, γιατί φοβάσαι. Έρχεται ο Τέος λοιπόν και μου πατάει μια κουτουλιά και λέει: ποιον θα κάνεις, ποιον θα μπουρδελώσεις. Ποιος θα με κάνει μπουρδέλο εσύ. Πατάει μια κουτουλιά, του λέω: σταμάτα μου. Το ζω μια μέρα. Εσύ θα με κάνεις μπουρδέλο. Πατάει και δεύτερη. Γιατί θα με κάνει μπουρδέλο. κάνετε. Πάω, το πλησιάζω το κεφάλι κοντά στο πρόσωπό του. Και από εκεί πέρα τον παίρνω κεφαλοκλείδωμα, το ρίχνω κάτω και γίνεται ό,τι βλέπεις στο βίντεο. Και ξεκίνησε το πανηγύρι. Εγώ πιστεύω ρε φίλε ότι διακατέχουμε για την εξυπνάδα μου και την ψυχραιμία μου. Βάλαμε ένα παράσημο ακόμα, ξέρω. Πάντως το καλό ποιο είναι, ότι υπάρχει στο live stream. Το bullying είναι content. Όχι, δεν είναι έτσι. Εντάξει, από εδώ και πέρα έτσι θα είναι τα έργα. Ελάτε και οι 10. Θέλω να πω ένα τεράστιο κάτι πραγματικό. Τα αφήνω να φέρνουν σε αυτό το βίντεο, όχι για λύπηση, όχι για views, όχι για δράμα. Γιατί αυτή είναι η πραγματικότητα. Αλλά το συγκεκριμένο θέμα δεν είναι προβληματοποιήσιμο. Θέλω να πω ένα τεράστιο κάτι πραγματικό. Δεν μπορώ να κάνω πλάκα, ρε φίλε, δεν μπορώ. Αυτή η εμπειρία με άλλαξε, με πείσμωση. Με όθησε να κάνω κάτι που εδώ και καιρό ήθελα να το κάνω, αλλά δεν είχα κάνει το βήμα. Την κοινωνική προσφορά. Στον προσωπικό μου ελεύθερο χρόνο γενικά κάνω πάρα πολλές δράσεις, αλλά δεν τις δημοσιεύω γιατί πίστευα ότι είναι ψεύτικο το να δημοσιεύει στα social media κάποια κοινωνική δράση που κάνει. Κάτι που εδώ και καιρό ήθελα να το κάνω, πίστευα ότι είναι ψεύτικο. Ανακοινώνω λοιπόν ότι ξεκινάω μία σειρά από δράσεις για τα παιδιά που δέχονται bullying, για τα παιδιά με αναπηρία. Λοιπόν, θα σου δώσω και ένα βρουλάκι τώρα λίγο να φτιάξω
φτιάξω τα έργα, σου αρέσει πιο πολύ να αυτοικανοποιείσαι από μπροστά ή από πίσω? Να σου πω, γενικά η στολή στον άντρα σε αναβεί. Κύριε Τσινόμε, ελάτε λίγο ένα λεπτό. Πως ως content creator, παύλα influencer, έχω επιρροή σε άτομα. Δάσω ότι τώρα μου ήρθε σήμερα αυτή εδώ η δικογραφία για 3 περιστατικά που έχουν γίνει on stream. Πρέπει να πάω να δώσω κατάθεση στην εισαγγελία και έτσι και γιουβέτσι και παραγιουβέτσι και τα. Αλλά όπως καταλαβαίνετε, τα IRL stream σταματάνε. Δεν μπορούν να συνεχιστούν σε μια κοινωνία που επικρατούν αυτά τα πράγματα εκεί έξω. Μπορεί να με πλήγωσαν, αλλά δεν με λύγησαν. Τις έφαγα και τους κέρδισα. Εγώ τι σχέση έχω μαζί του? 2017-18 σε ένα meetup είχα έρθει στο Γάλλο και είχαμε γνωριστεί. Ναι. Μετά, επειδή έβλεπα την όλη φάση και σε γούσταρα, όταν ήρθε στη Θεσσαλονίκη, άμα θυμάσαι ένα βράδυ με τον Παναγιώτη, είχαμε πάει στο Ραπτόπουλο στο ραδιόφωνο. Τέλος πάντων, καταλαβαίνεις ότι γουστάρει την όλη φάση από τότε. Εγώ τι σχέση έχω μαζί του? Και κάθεται ο άλλος και λέει: Ήτανε στο Discord του Χαγιάτε. Ένας έβγαινε και έλεγε ότι ήμουνα σε Discord του Χαγιάτε Network. Είναι μεταδοτικό. Και το θέμα ποιο είναι ότι υπάρχουν χάπατα που τα πιστεύουν κιόλα. Εγώ μου